Hello guys, το κάνουμε πως είμαστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα παίζουμε Mr. Hops Playhouse TM. Αυτό το game έχει το τελευταίο του και τρίτο ending. Έχουμε κάνει ήδη το 2 ending. Πάμε στο βίντεο να τελειώσουμε. Έχουμε βρει ήδη. Εγώ απλά πάτησα continue και επειδή έχω κάνει ήδη την πρόοδο που απλά την ξέρετε. Έχουμε βρει την πρώτη κασέτα και ο λαγός δεν έχει μάτια στην πρώτη κασέτα. Και τώρα ενώ πήγαμε την πρώτη κασέτα και φύγαμε από την κουζίνα, θα γυρίσουμε ξανά στην κουζίνα ενώ έχουμε την πρώτη κασέτα. Ενώ κανονικά φύγαμε για να βρούμε τις κασέτες και ξαναγυρίσουμε από εκεί που φύγαμε και πήγαμε μόνο μία κασέτα, όχι και τσέξι. Γιατί να το κάνουμε αυτό? Για να πάμε το τελευταίο του φαρμακερό ending που είναι να βάλουμε φωτιά το σπίτι. Ναι, αυτό το ending είναι λίγο περίεργο, αλλά χρειάζομαι μόνο να μπω εδώ μέσα και στο τέλος να κάνω κάτι. Παίρνω αυτό το πράγμα και πρέπει σας λέω να μην πεθάνουμε, να βρούμε τη δεύτερη κασέτα και να μην έχουμε πεθάνει. Πες κάτω. Πήγε από τα δεξιά. Μπρο, πήγε από τα δεξιά. Εγώ τώρα μπορώ να φύγω από τα αριστερά. Εμένα δεν με νοιάζει. Ο Hops τώρα μου κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. This Hops Έλα πουλάκι μου. Έτσι μπορεί. Ναι, ρε, έμαθα να μου. Και παιδιά, πατάμε αυτό εδώ. Παίρνουμε την δεύτερη κασέτα και έχουμε αποθηκεύσει την πρόοδο μας που πήραμε τη βενζίνη από τέτοιο. Από την τέτοια. Σπάει τον τοίχο ο λαγός. 2 στα 6 και τώρα θα ξαναγυρίσουμε από εκεί που ήρθαμε. Και εννοώ. Πήγαμε τη βενζίνα, γυρίσαμε πίσω για να πάρουμε τη δεύτερη κασέτα και θα ξαναγυρίσουμε από εκεί που ήρθαμε. Δηλαδή θα πάμε ξανά πίσω. Οκ. Για γυρνάμε και ξαναγυρνάμε, καταλάβατε. Είναι πολύ εύκολο. Απλά πέσε. Μόνο από τα αριστερά να γυρίσεις. Παιδιά, βλέπετε αυτό το σαμπανί που είναι κάτω. Θα του βάλουμε φωτιά αυτό. Παιδιά. Κολολαγέ, αντίο. Παίρνουμε αυτή την κασέτα. Κάνουμε save εδώ. Όλο το gameplay. Δεν μας νοιάζει, γιατί θα βγούμε ακριβώς στο ίδιο μέρος. Οκ. Εμείς θέλουμε να πάμε στην κουζίνα ξανά. Φύγαμε μόνο για να πάρουμε μία κασέτα. Γιατί αν δεν την παίρναμε δεν θα εμφανιζόταν αυτή εδώ πέρα που έχει βάλει ο Hops στην πόρτα. Ήπρο! Δεν μπορώ να παίρνει χαμπάρι ο Hops και δεν προλαβαίνω. Να, και έχει εμφανιστεί και εδώ ήδη μια κασέτα
που θα την πάρω αυτή τη στιγμή. Έλα, γιατί έχω νευριάσει με αυτό το game. Και μετά από αυτό εδώ το gameplay θα εμφανιστεί αυτό και θα βγούμε έξω. Θα πατήσουμε εδώ να μπούμε. Θα πέσουμε κάτω. Κοιτάξτε. Ξέρω γενικά πως θα το περάσουμε. Είναι πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο να το κάνουμε όλο. Οκ, παιδιά. Έλα, κολολαγέ. Αυτός το λαγός τον μισώ. Το μισώ. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Δεν μπορεί να με κοροϊδέψει. Ο λαγός γιατί είμαι έξυπνος. Αν ο λαγός μπορούσε να με κοροϊδέψει, δεν θα μπορούσαμε, παιδιά, να κάνουμε αυτή την πρόοδο. Να έχω αποθηκεύσει τη βενζίνη. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο ένας απλός παίκτης που απλά παίζει πρώτη φορά το παιχνίδι να πάρει τη βενζίνη. Πρέπει να το μάθει ότι υπάρχει η βενζίνη. Τον έφαγα. Πέφτω κάτω. Τι! Παιδιά, το είδατε όλοι ότι είχα πέσει στο πάτωμα ή σηκώθηκα? Πέσε στο πάτωμα. Κατά λάθος πατήθηκε το κουμπί που πηδάς, ενώ δεν ήθελα να πατήσει. Mark from next door. Is everything okay there? I've been trying to call for hours. Okay. Hello? Ruby? Τον έφαγαν. Κοιτάξτε τώρα τι κάνουμε. Πρέπει να πάμε στον πάνω όροφο. Και να βρούμε επειγόντως την κασέτα. Γιατί, παιδιά, αν πεθάνουμε θα ξαναεμφανιστούμε από ένα μέρος το οποίο δεν θέλουμε να εμφανιστούμε. Θέλουμε να φύγουμε από αυτό. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνουμε. Έλα. Μπράβο, λαγέ. Δεν ξέρω τι έκανε. Μόλις ο λαγός περάσει από τα δεξιά, δεν πέρασε, τρέχω εγώ και τρέχω το παιδάκι απέναντι και πρέπει να βγω στο δωμάτιο των γονιών. Υπάρχει ένας άραχνολαγός. Ό,τι σας λέω αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένας άραχνολαγός. Δεν θα μπω με τη μία μέσα. Θα κάτσω έτσι. Και τώρα μπαίνω. Και τώρα βγαίνω από το δωμάτιο και ξαναμπαίνω. Έχει αφήσει την κασέτα. Κάνουμε save την κασέτα. Και αφαιρούμε αυτό το πράγμα. Find the key. Πάμε και βρίσκουμε το κλειδί. Το κλειδί είναι... Έλα. Ωραία. Εδώ είναι το κλειδί. Ωραία.
δεν πίστεψα ότι είμαι εκεί. Θα μπει. Αλλά κάποια στιγμή θα πιστέψω ότι είναι αληθινό. Ότι όντως το πατάω. Τώρα αλλαγές δεν έχεις πατήσει άσχημα κιόλας. Γιατί παιδιά τώρα είναι το τέλος. Μπαίνουμε εδώ και πατάμε 1, 8 όπως είχαμε δει στην κουζίνα στο ημερολόγιο ή στην περίοδο που είχα κάνει εγώ. Όχι on βίντεο για να μπορείτε εσείς απλά να το δείτε όσο είναι να δείτε. Φεύγει αυτό και κοιτάξτε τώρα τι κάνω. Βγαίνουμε από εδώ μέσα και πάμε, πηδάμε πάνω σε αυτό. Κάπου εδώ θα έπρεπε κάτι να υπάρχει, πιστεύω. Δηλαδή θυμάμαι ότι κάτι έπρεπε να υπάρχει εδώ. Να το! Όντως το βρήκα. Φύγε. Τώρα πηγαίνει το καλό, Βάζω φωτιά το σπίτι. Βάζω το φωτιά το σπίτι και φεύγω. Και είναι όλο το ending από την αρχή. Εδώ παιδιά, το είδατε? Τι έκανα? Πάμε να φύγουμε. Έχουμε βάλει τη φωτιά εκεί πέρα. Και πάμε τώρα στη γιαγιά της Ρούμπι. Νάτι. Νάνα μπατ. Αϊ καλά. Και παιδιά. Παπ. Ωραία, φύγε. Το βλέπω το χέρι του. Έφυγα. Παιδιά, το καταφέραμε το... Να το βλέπετε, κάει εκεί το σπίτι. Σας είπα, βάζουμε φωτιά το σπίτι και φεύγουμε. Και σπάσαμε την κατάρα. Η Ρούμπι είναι καλά και η οικογένειά μου. Από ό,τι φαίνεται η Ρούμπι σώθηκε με την οικογένειά της. Ρούμπι escape it. Πάμε λίγο παιδιά. Πήραμε το epic ending αυτού του παιχνιδιού. Αυτό είναι το βίντεο μας. Πατήστε το like. Bye bye guys. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και μπορεί να παίξω και το remaster. Δεν ξέρω αν το παίξω. Μπορείτε να μην το παίξω. Τώρα θα δω αν το κατεβάσω και βλέπουμε. Δείτε το βίντεο μας άρεσε. Πατήστε το like και από μένα bye bye guys. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ciao ciao ciao.